Λέει, ξέρω καλά το που πάω, σε ποιον να μιλάω, το παίρνουμε σοβαρά. Μέσα στο κύκλο μου δύο παιδιά που γνωρίζουνε κόλπα βλαβερά. Βγαίνω στο κέντρο χαράματα, κρυμμένο στο μπουφάν μου δύο κινητά. Να μην καταλάβουν τα μπατσικά, εμείς εδώ δεν μιλάμε στα ελληνικά. Είπα στο μύθο ότι και να συμβεί θα σηκώνουμε πάνω ξανά και ξανά. Πέρασαν μήνες κι ακόμα πολίτες με λένε πιθυρικά στη γειτονιά. Δεν άλλαξαν τόσα πολλά τελικά, τριγύρω μαχαίρια και ναρκωτικά. Ήρθα στη φάση να πάρω τα πάντα και όχι να πάρω μόνο τα μισά. Έξω στον δρόμο πέφτουνε κάλικες, είμαστε μέσα προστατευμένοι. Στο μπουρδέλο μέσα χωμένοι, κοιμόμαστε και ξυπνάμε κουρασμένοι. Γνωστοί, γινόμαστε ξένοι, αυτό που με δένε τώρα ξεδένει. Ένα πράγμα τώρα μου μένει, τους απέναντι μέσα στις φέρεις καμένοι. Έλα να δεις μες στα πάρκα πως τα αλάνια να τον κάδο. Έλα να δεις μες στα πάρκα την περηφάνεια, τα ξέρω πως γράφω. Έλα να δεις τα παιδιά, δεν κάνουνε πλάκα, δεν μένουνε κάτω. Έλα να δεις πως η Θεσσαλονίκη έγινε σαν το Σικάγο. Δεν γλύφουμε εκεί που φτύνουμε, σου το είχα πει. Κουράγιο να φύγουμε έξω από το κλουβί. Στο πλάι μας μείνανε λίγοι και φύγαν πολλοί. Οι βάζοι μας βλέπουν και μας καταγράφουν από την TV. Δεν γλύφουμε εκεί που φτύνουμε, σου το είχα πει. Κουράγιο να φύγουμε έξω από το κλουβί. Στο πλάι μας μείνανε λίγοι και φύγαν πολλοί. Οι βάζοι μας βλέπουν και μας καταγράφουν από την TV. Να είναι καλά όποιος μου αθεράπια, δεν έχω τον ήχο μονότονο. Ζήτησα από το Θεό ευτυχία και μου δώσε ένα μικρόφωνο. Και βάζω ένα τέλος σε αυτό το επεισόδιο, τώρα θα πάει για το επόμενο. Γιατί θα είμαι συνέχεια μέσα στο στούντιο να ψάχνω κάτι περισσότερο. Σκάνε φαλίτες, φωτογραφίζουνε τις πινακίδες. Το σώμα σου κράτα κλειστό, μην πεις σε κανένα, δεν ξέρεις δεν είδες. Βάζω τη μάσκα, βάζω τα γάντια, σκάμε το βράδυ σαν νυχτερίδες. Που και να καταλήξω στο τέλος, με τον μύτο θα γράφουμε ρήμες. Καλύτερα να είμαστε απέναντι, όχι δεν θέλω σχέση με εσάς. Μάτια πάντα να είναι ανοιχτά, όπου κι αν είσαι, όπου κι αν πας. Απ' την Ανατολή μέχρι τη Δύση, όπου κι αν πάμε προφίλ χαμηλά. Σε κάθε πρόβλημα έχω τη λύση, είναι σαν να παίζω κάτι κράς. Παίζω σαν να μην έχω να χάσω, μες στο μανίκι μου έχω τον άσο. Ίδιος θα μείνω μέχρι να γεράσω, συγγνώμη πατέρα δεν παίζει να αλλάξω. Πάσα συμπάσα, θυμάμαι τότε δεν παίρναμε ούτε ανάσα. Καλύπτω με μαύρα τη φάτσα, βάζω γάντια μετά τη μάσκα. Δεν γλύφουμε εκεί που φτύνουμε, σου το είχα πει. Κουράγιο να φύγουμε έξω από το κλουβί. Στο πλάι μας μείνανε λίγοι και φύγαν πολλοί. Οι βάζοι μας βλέπουν και μας καταγράφουν από την TV. Δεν γλύφουμε εκεί που φτύνουμε, σου το είχα πει. Κουράγιο να φύγουμε έξω από το κλουβί. Στο πλάι μας μείνανε λίγοι και φύγαν πολλοί. Οι βάζοι μας βλέπουν και μας καταγράφουν από την TV.